έργων άριστων, τιτάνιων, εις εισπύρωσης δυνάμεων, που ενώνουν, συγκεντρώνουν και το κάλος διαμορφώνουν, της ανάγκης υπηρέτης, του προσύμπαντος συνθέτης, αντιθέτων συμβατών, θείος δέτης των αρμών, ο φάνης έρος φαν ερώνει και τα δέοντα ενώνει. Νους το σύμπαν ύλη ψάχνει στην απείρωα στροπάχνη, ή να περιβληθεί σε σώμα καθαρών διάβιας όμα. Πνεύμα, νους και ζώσα ύλη δια του έρωτος την σμήλη. Ακρεφνώς φιλοτεχνούνται και από μούσες δι υμνούνται. Και το μέλος που προκύπτει ελληνίδα γλώσσα τίκτη. Ονομάζουσα στοιχεία, καταγράφουσα τα θεία. Συσπυρώνει έννοιες φθόγκους, όρη δάση άλση λόγκους, θαλασσόβρεκτες ακτές με του λόγου τις πτυχές. Την γλώσσαν αυτήν όσοι κατέχουν στον παγκόσμιο νου μετέχουν, ως σαν κόρη μνημοσύνης λόγων πλάθη σοφροσύνης, υπερβαίνει γαλαξίες, συσπυρώνει τις αξίες που στον άνθρωπο χαράζουν ύφος, ήθος και αργάζουν θεϊκή αταραξία, απολώνια, πεμπτουσία. Ω μητέρα των αγαλμάτων και θεότης ποιημάτων, συσπυρώσεως συμφωνή των Ελλήνων συνοχή. Η ελληνική γλώσσα, φίλοι μου. Παναγιώτης Τερπάνου Ζαχαρίου, 17 Ιουλίου 2022.